Hello! Σας φαίνομαι κουρασμένος. Είμαι. Ξέρετε γιατί? Επειδή έφτιαχνα το fucking comment song 5! Επιτέλους το τέλειωσα, είχα πάνω από 30.000 comments. Thank you σε όσους ασχοληθήκαν με το βίντεο, πάρα πολύ. Έγραψα σας στο description. Επίσης έβαλα download link για το τραγούδι στο description. Ειλικρινά αυτή τη φορά δεν θα κάνω comment song 6. It's just, it's too much. Λυπηθείτε με. Yo, this is the comment song 5. Αφού έχει τόσο καιρό που το ζητάτε, and I'm like shit. Δεν θα κάνω άλλο όμως, and I'm so serious man. Shit. Yo, YOLO ρε μαλάκες, hello motherfuckers. Comment song 5, θα αρχίσουν οι μαράκες. Τι λέει ρε μαλάκα? Άρχισαν οι ατάκες. Comment song 6. Ρε μα είστε βλάκες. Του είσαι ένας γκέι. Άντε και γαμίσου. Ο Sugar Boy μου λέει με πονάει το κολλή μου. Μου λέει μια μπανάνα δεν μπορώ άλλο μαζί σου. Και μετά μου λέει η γιαγιά μου ρούφα το βυζί μου. Ελέος, ρε μαλάκες τι του γράφετε? Πες τα ρε Μαρία μου. Σκάσε. Ο βλάκας είναι τόσο αστείος δεν περιγράφεται. Εγώ είμαι ο πιο γαμάτος. Γελάτε ρε. Yes. Είπε η Λουκάνα Ντάσα. Μπάσα. Άστε με να πάρω μια ανάσα. Ο Γιώργος θέλει σπερματοσαλάτα. Νομίζω τελικά ερωτεύτηκα μια ντομάτα. Πατάτα. Μα νίκα I'm a boss. Hey hey just obey Rosanna Rose. Είναι ηλίθιος ο Αλεξανδρός. Kiss my ass γιατί είμαι τρελάος. Toast. Πορτοκανέλο, πορδόνο, ρόδο, κοκκινό. Άσχημο τσατσέλο, καμπύλο σχεδιαστό. Ό,τι κι αν μου γράφετε μαλάκες θα το πω. Λοπαδότε μάτε. Άνοιξα το PS4 να παίξω SimSimi και βγάλα selfie με τον Lil Wayne και με την ύφη. Το έβαλα στο Facebook να δούμε τι θα γίνει και μου είπε η Στικούδη πως είχα γίνει ρεζίλη. 1J, έλα χόρεψε λιγάκι. Τώρα κάντο με το σάκι. Γαμημένο παίζε βέγκο σύλλον μπαστατό. Πούτσο μούνο, πούτσο γλύφτο, μπλα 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 παιδάκι. Παίξε Call of Duty if you want to have a moosey. Πέρασα από το σπίτι, fucker right in the pussy. Σκάσε ρε μαλάκα, just look over να βάλω βρώμικες κάλτσες που πήρα από το πουλεπέ. Κύριε Λέισον, κύριε Λέισον, ο παπάς τρελάθηκε και παίζει PlayStation. That was my creation, my imagination. Super fascinating, most Californication. Wow, μιαου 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 κάνει η γάτα κάνει μιαου. Ο εξωγήινος κάνει γλου γλου γλου. Ηλίθια comments everywhere, fuck you. Τούτσε με παντρεύεσαι? I don't know what to say. Κάποιοι ακόμα λένε that shit cray. Άλλοι μου λένε ακόμα πως είμαι gay. Θα με κάνετε να smoke weed every day. Yes. Αυτή τη φορά θα κάνουμε κάτι λίγο διαφορετικό. Κάποιοι μου λένε ρε 2J, γιατί δεν κάνεις κάτι πιο house να πούμε? Okay. Wanna know about that comment song 5? Who want to know about that comment song 5? You wanna know about that comment song 5? Who want to know about that comment song 5? You wanna know about that comment song 5? Who want to know about that comment song 5? You wanna know about that comment song 5? Shit. Ο Justin είναι gay. Μη λες μαλακίες 2J. Bla bla bloom badingi yeah yeah. Γιώργος that's all me to say. Πούτσο μπανάνα, είσαι πουτάνα. Είμαι θηρίο σαν τα Ιγκουάνα. Σαν την Ιωάννα και σαν την Άννα. Δεν έχεις μέλλον, δεν έχεις Tumblr. Σε βλέπω και χύνω. Χέζω κλάνω φτύνω. Αν δεν κάνεις like θα σε καντουρίσω. Λες κι είμαι ο Βαλεντίνος. Yo, wow, killing the flow. Κάποιες μου λένε DJ σ' αγαπάω. Oh, σκάσε σε παρακαλώ. Γέλα comment, no. Πάμε για refresh. Είμαι ένα μηδέν. Δεν πειράζει δεν. Πάμε όπιστερ. Πάμε καπαρέ. Να πάμε και φτευλάκες είμαστε. Κι όλος βαγολέ. Δεν ξέρω τι να πω. Σκάσε σας παρακαλώ. Comment song τρολολολό. Στο τέλος πάω να τρελαθώ. Πάμε καπαρέ. Να πάμε και φτευλάκες είμαστε. Yeah. You wanna know about that comment song 5? You wanna know about that comment song 5? You wanna know about that comment song 5? Who wants to know about that comment song 5? You wanna know about that comment song 5? You wanna know about that comment song 5? You wanna know about that comment song 5? Θα σας πω μια ιστορία που θα σας φέρει τρόμο. Μια φορά και έναν καιρό πήγα στο νότιο πόλο. Είδα τον Άι Βασίλη και μου λέει σαν Σπανιόλο σεξο πορνό διαστροφική παπάρο μούνο κόλλο. I am now going to throw some shit after another. Φάε μια κουράδα από Κύπρο μέχρι Ελλάδα. Έλα μια φασολάδα για να φας με μαρμελάδα. Κατάστρεψα τα comment songs, I'm such a motherfucker. Το έχουμε παρακάνει
κάνω σαν το Χατζιάννη. Even if I κουτσουλί, they told me that I'm not that funny. So no more comment songs, αυτό είναι το τελευταίο. Κι αν θέλετε άλλο, then you can fucking go to hell. Πάμε για refresh, είμαι ένα μηδέν.